Γεια σας! Με λένε Μάγια και είμαι καλά. Γεια σας, είμαι η Μάγια. Το πρώτο βιντεάκι που ανεβάζω σε αυτό το κανάλι είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Θα σας δείξω απλώς πώς λούζω εγώ τα μαλλιά μου και πώς κάνω το φορμάρισμα αργότερα. Δεν θα βγω από το σπίτι, οπότε απλώς θέλω να είμαι κάπως presentable. Επίσης θα σας πω ποια tips and tricks που έχω ανακαλύψει εδώ και 28 χρόνια. Ασχολούμαι πάρα πολύ με τα μαλλιά μου, μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω research και να ψάχνω προϊόντα, τεχνικές, διάφορα tools. Δεν το πιστεύω ότι τα μαλλιά μου είναι πάντα ωραία. Ας πούμε αυτή τη στιγμή δεν μου αρέσουν τα μαλλιά μου. Σαν styling εννοώ, διότι δεν έχω κάνει και πάρα πολλά. Νομίζω αυτό το clip που βλέπετε τώρα, μία μέρα αφού το γύρισα το υπόλοιπο βιντεάκι με το λούσιμο και την προετοιμασία, οπότε χθες έκανα κάποιο styling στα μαλλιά μου γιατί θα έβγαινα από το σπίτι. Αυτό το βιντεάκι θα είναι καθαρά για την προετοιμασία που κάνω εγώ στα μαλλιά μου και πώς φροντίζω εγώ τα μαλλιά μου κατά τη διάρκεια του λουσίματος και μετά το λούσιμο και πώς τα στεγνώνω. Θα σας δείξω επίσης και 2-3 προϊόντα τα οποία χρησιμοποιώ εγώ και μου αρέσουν. Τι δείχνω τουλάχιστον επάνω μου θα είναι καθαρά για τη δική μου ποιότητα μαλλιών, οπότε αν έχετε κάποια διαφορετική ποιότητα μαλλιών μπορείτε να με ρωτήσετε να κάνω κάποιο research ή μπορώ επίσης να κάνω βιντεάκι σε άλλες κοπέλες που έχουν το δικό σας τύπο μαλλιών. Από το 2010 μέχρι το 2016 που έφυγα από την Ελλάδα υπήρξα μοντέλο κυρίως της Βέλα, οπότε έχω αλλάξει πάρα πολλές φορές τα μαλλιά μου, έχω κάνει μέχρι και μπλε. Η αγαπημένη μου Νάνση έχει κάνει απίστευτα πράγματα επάνω στα μαλλιά μου όλα αυτά τα χρόνια. Έχω καταστρέψει τα μαλλιά μου, έχω κόψει τα μαλλιά μου επειδή ήταν αρκετά καταστραμμένες οι άκρες. Έχω κάνει φανταστικά χρώματα και έχω κάνει αποτυχίες χρώματα. Αυτό συμβαίνει σε όλους. Δεν είστε οι μόνες που έχετε καταστρέψει τα μαλλιά σας, δεν είστε οι μόνες που έχετε κόψει τα μαλλιά σας πάρα πολύ, δεν είστε οι μόνες που έχετε πάει σε λάθος κομμωτήριο. Όλες μας το έχουμε περάσει αυτό. Αυτή τη στιγμή έχω βάψει τα μαλλιά μου μόνη μου, έχω κάνει καπάζ και μπαλαγιάζ μόνη μου. Αν θέλετε να σας πω κάποια tips and tricks γι' αυτό, αφήστε μου κάποιο σχόλιο κάτω. Δεν είμαι ειδικός, δεν το έχω σπουδάσει. Εσείς οποιοσδήποτε βλέπει το συγκεκριμένο βιντεάκι ή κάποιο επόμενο βιντεάκι δείτε ότι έχω πει κάτι λάθος, παρακαλώ πάρα πολύ διορθώστε με, γιατί και εγώ θέλω να μαθαίνω περισσότερα. Εάν κάποιες φορές χρησιμοποιώ αγγλικές λέξεις συγχωρήστε με, αλλά μένω στο Λονδίνο, οπότε κάποιες φορές είναι αβίαστο. Το βιντεάκι αυτό είναι καθαρά για αρχάριες, κυρίως επειδή είναι το πρώτο βιντεάκι στο κανάλι. Θέλω να δω την ανταποκρισή σας, οπότε εάν σας αρέσει το βιντεάκι, ο τρόπος που τα εξηγώ και αν σας βοηθάει έστω και λίγο, μπορείτε να κάνετε subscribe, να κάνετε like στο βιντεάκι, να αφήσετε ένα σχόλιο με το τι θα θέλατε να δείτε σε επόμενα βιντεάκια. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν στο βιντεάκι με εμένα φυσικά στο μπάνιο. Όταν βγάζετε την πετσέτα θα πρέπει να προσέχετε να μην τρίβετε και να μην ταλαιπωρείτε πολύ τα μαλλιά σας, διότι καθ' όλη τη διάρκεια που τα μαλλιά μας είναι πάρα πολύ βρεγμένα, τότε είναι που είναι πάρα πολύ ευαίσθητα και σπάνε ακόμη πιο εύκολα. Ξέραμε όλοι τόσα χρόνια ότι καλό είναι να τρίψουμε τα μαλλιά μας όσο περισσότερο και πιστεύουμε ότι θα στεγνώσουν έτσι τα μαλλιά μας πολύ πιο γρήγορα. Δημιουργούμε στατικό ηλεκτρισμό στα μαλλιά μας και επίσης σπάμε την τρίχα και δημιουργούμε και ψαλίδα. Έχω πάρει μια πάρα πολύ καλή πετσέτα από το Amazon που αν ενδιαφέρεστε θα τη βάλω κάτω στα σχόλια ώστε να μπορέσετε να τη δοκιμάσετε κι εσείς. Διότι τα μαλλιά μου είναι πάρα πολλά και αρκετά χοντρή η τρίχα και έχω παρατηρήσει ότι μου παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο από τον κοινό θνητό. Το πρώτο προϊόν που χρησιμοποιώ πάντα είναι θερμοπροστασία. Αυτό είναι το αγαπημένο μου προϊόν, το οποίο ανακάλυψα φυσικά μέσω της Βέλα. Έχω παρατηρήσει ότι, όπως βλέπετε, είναι σχεδόν τελειωμένο το πρώτο μπουκαλάκι εδώ στο Λονδίνο που έχω πάρει. Έχω παρατηρήσει ότι τα μαλλιά μου δεν έχουν σχεδόν καθόλου καταστραφεί από μασιά και πιστολάκι και πάρα πολύ θερμότητα πάνω τους, παρόλο που χρησιμοποιώ αρκετή.
κάτι που έχω δοκιμάσει τους τελευταίους μήνες και δουλεύει για τη δικιά μου ποιότητα μαλλιών, ακριβώς επειδή έχω πάρα πολλά μαλλιά, αλλά δεν είναι φυσικά ίσια, είναι σπαστά, δηλαδή στεγνούν κάπως έτσι. Παρ' όλα αυτά υπάρχει πάρα πολύ όγκος. Βέβαια ξέρω ότι πάρα πολλές από εσάς θέλετε τον όγκο και με μισείτε γι' αυτό. Ξέρετε πώς συμβαίνει. Αυτό που έχεις δεν το θέλεις τόσο όσο αυτό που έχουν οι υπόλοιποι. Έχω παρατηρήσει λοιπόν ότι αντί να χρησιμοποιήσω μαλακτική κατά τη διάρκεια του λουσίματος, εάν το χρησιμοποιήσω όταν τα μαλλιά μου είναι νοπά, αφού δηλαδή τα έχω στραγγίξει με την πετσέτα και πριν πάω με το πιστολάκι, αυτό μπορείτε να το κάνετε εάν έχετε παρόμοια ποιότητα μαλλιών με τη δική μου, όχι αν έχετε πάρα πολύ λίγα μαλλιά, αν έχετε πολύ λεπτά μαλλιά ή αν έχετε πολύ flat μαλλιά. Βάζω λοιπόν τη μαλακτική μικρή ποσότητα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με leave-in conditioner, το οποίο είναι αυτό που είναι σχεδιασμένο για να μείνει πάνω στα μαλλιά. Παρ' όλα αυτά δεν έχω παρατηρήσει κάτι κακό. Τόση ποσότητα περίπου βάζω. Δεν έχω παρατηρήσει κάτι κακό πάνω στα μαλλιά μου αυτούς τους μήνες, περίπου από τον Αύγουστο που το κάνω αυτό. Δεν θέλω να χρησιμοποιήσω ακόμη χτένα, βούτσα ή οτιδήποτε άλλο που θα ταλαιπωρήσει και θα σπάσει τα μαλλιά μου όσο ακόμα είναι νοπά. Θα πάρω κατευθείαν το πιστολάκι και θα ξεκινήσω να στεγνώνω τα μαλλιά μου. Τότε που νιώθετε ότι τα μαλλιά σας είναι στεγνά μεν, αλλά δεν είναι τελείως στεγνά, είναι κάπως κρύα, δροσερά, τότε είναι κάπου 80%. Και τότε θα χρησιμοποιήσω βούρτσα. Εννοούσα. Όταν λοιπόν απλώς στεγνώνω τα μαλλιά μου, θα δείτε ότι μπορεί κάποιος να τα αποκαλέσει ίσια. Δεν είναι πλέον καν σπαστά, μπούκλες, δεν έχουν κάποια φόρμα. Τώρα είναι απλώς στεγνωμένα, δεν έχω κάνει τίποτα στα μαλλιά μου, δεν έχω βάλει λάδι, δεν βάλει τίποτα, δεν τα έχω χτενίσει καν. Είπαμε ότι δεν θα τα χτενίσουμε μέχρι να είναι σε αυτό το σημείο το οποίο είναι σχεδόν στεγνά. Επίσης η φράτζα μου έχει μακρύνει και είμαι αναποφάσιστη αυτό τον καιρό, δεν ξέρω αν θέλω να την ξανακόψω μπροστά ή αν θέλω να τη μακρύνω, οπότε προς το παρόν θα την κάνουμε κάπως στη μέση. Αλλά ναι, έτσι είναι τα μαλλιά μου όταν τα στεγνώνω απλώς. Τώρα λοιπόν που θέλω επιτέλους να φτιάξω και να στρώσω τα μαλλιά μου, θα πάρω το πιστολάκι, αλλά θα πάρω το αποσπόμενο στόμιο. Αν δεν έχετε συνηθίσει να στεγνώνετε τα μαλλιά σας σχεδόν ίσια, αν όχι ίσια, με βούρτσα, αλλά το κάνετε μόνο με τη μασιά, θα πρότεινα να χρησιμοποιήσετε μία paddle brush, η οποία είναι flat βούρτσες. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω λοιπόν, εφόσον τα μαλλιά μου είναι σε στάδιο που είναι σχεδόν στεγνά, θα πάρω την πλακιά βούρτσα και θα τα χτενίσω. Αυτό που συνεχίζω να κάνω είναι να χτενίζω τις άκρες πρώτα και μετά πηγαίνω από την κορυφή, από τις ρίζες μέχρι τις άκρες για να είναι όλα τα μαλλιά μου πολύ καλά χτενισμένα. Το πιστολάκι μου είναι πάρα πολύ βαρύ και είναι πολύ δύσκολο να φτιάχνω τα μαλλιά μου με αυτό, αλλά ελπίζω πως έχετε ένα πιο ελαφρύ πιστολάκι ή είστε ακόμη πιο δυνατές από μένα. Αυτό που θέλετε είναι το πιστολάκι να βρίσκεται σε μία γωνία κάπου 30 μοίρες από την κατεύθυνση των μαλλιών σας, η βούρτσα να είναι από κάτω από τα μαλλιά σας και το πιστολάκι να πηγαίνει προς τα κάτω ταυτόχρονα με τη βούρτσα. Επειδή θα χρησιμοποιήσουμε πάλι θερμότητα, θα πρότεινα να ξαναβάλουμε λίγο heat protectant. Δεν μπορώ να σταματήσω να το χρησιμοποιώ και επίσης μυρίζει φανταστικά. Θα πάρω την πλακέ βούρτσα αρχικά. Ένας άλλος τρόπος που... είναι να πάρετε τη βούρτσα από πίσω προς τα μπρος, να πιάσετε την τούφα των μαλλιών σας, έτσι έχετε λίγο περισσότερο control. Η μία πλευρά είναι πιο ομοιόμορφη. Αυτή είναι τελείως αφορμάριστη, είναι απλώς χτενισμένη και στεγνωμένη.
ότι είμαι αρκετά ευχαριστημένη. Κάνω λίγο λαδάκι στις άκρες, ακριβώς επειδή έχω ντεκαπάζ και θέλω να είναι λιγάκι πιο smooth. Έχω δύο που χρησιμοποιώ, το ένα είναι σχεδόν τελειωμένο και είναι από την Professional, το οποίο είναι αυτό. Πάρα πολύ λίγο, διότι μετά τα μαλλιά είναι πάρα πολύ βαριά. Χρειάζομαι πιο λαδωμένα μαλλιά. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο βιντεάκι στο κανάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσετε. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησε. Ξέρω ότι οι περισσότεροι χτενίζουν τα μαλλιά τους μέσα στο μπάνιο. Μην τα χτενίζετε μέσα στο μπάνιο, διότι όσο πιο πολύ νερό έχουν τα μαλλιά μας επάνω, τόσο πιο ευαίσθητα είναι. Το νερό, όσο και αν δεν μπορούμε να το πιστέψουμε, είναι από τους χειρότερους εχθρούς. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε ένα subscribe. Θα ήθελα να μου πείτε εάν κάτι κάνα λάθος, θα μπορούσα να το διορθώσω. Θέλω τα βιντεάκια να γίνονται όλο και καλύτερα. Αυτό το βιντεάκι και το intro βιντεάκι είναι γυρισμένα στην κάμερα. Από εδώ και πέρα τα βιντεάκια θα είναι γυρισμένα στην κάμερα και θα είναι καλύτερα. Απλώς εχθές που αποφάσισα να κάνω το βιντεάκι, είμαι αρκετά ανυπόμονη σαν άνθρωπος. Η κάμερα μου δεν είχε μπαταρία, οπότε γύρισα το βιντεάκι το υπόλοιπο στο κινητό μου. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι εκείνη τη στιγμή όμως, να έχετε υπέροχα